Travel Tasters. Ταξίδεψε εικονικά, γεύσου πραγματικά. Οι Travel Tasters είναι μια συνεργατική, κοινωνική, μαθητική επιχείρηση που δημιουργήθηκε από μαθητές και μαθήτριες του ΕΕΚ Αγίου Δημητρίου και του Λυκείου ΕΑΕ Κοφών και Βαρικών Αργυρούπολης, με στόχο να προσφέρει μοναδικές εμπειρίες ταξιδιού σε άτομα που αδυνατούν να μετακινηθούν. Με τη χρήση τεχνολογίας εικονικής πραγματικότητας VR και τη δημιουργία αυθεντικών γευστικών εμπειριών από όλο τον κόσμο, οι Travel Tasters δίνει τη δυνατότητα στους ταξιδιώτες να εξερευνήσουν πολιτισμούς, τοπία και κουζίνες, όλα από την άνεση του χώρου τους. Αυτό το εγχείρημα αποτελεί μια υποδειγματική δράση συνεκπαίδευσης, αναδεικνύοντας τη δύναμη της συνεργασίας και της καινοτομίας μεταξύ μαθητών με διαφορετικά εκπαιδευτικά υπόβαθρα. Η Travel Taster δεν προσφέρει μόνο εμπειρίες, αλλά ανοίγει ένα παράθυρο στον κόσμο, κάνοντας το ταξίδι προσιτό σε όλους.